Γιατί πάτα. Πάτα. Πέσαμε, κάναμε ένα
Ένας γέρος το γυμνάτωσε μια καλύβα. Ήταν ένα σεντόνι κρυμμένο με σκοινιά και το μόνο που είχε ήταν ένα σεντόνι. Τίποτε άλλο. Έλεγαν βέβαια ότι είχε το ποτήρι. Έτσι, για να μπορεί να πίνει νερό. Μια ημέρα ο γνωστός γέρος, ο τρελός, ο Διογέννης, αποφάσισε να σηκωθεί να χτύπει που το σεντόνι του. Μια ώρα μεσημέρι άναψε ένα λιχνάρι και ξεκίνησε να περπατά μες στο πλήθος, μες στην αγορά, σαστισμένος, να ψάχνει να έβρει έναν άνθρωπο. Με το ένα του χέρι κράταν το χαμάρι του και με το άλλο άνοιγε τον δρόμο. Δεν έβλεπε κανένα. Ξαφνικά ενώ περπατούσε, το φως του εδυνάμωσε. Ενώ πλησίασε κοντά του μια γυναίκα. Ήταν το πρώτο πρόσωπο που κατάφερε να δει ο Διογέννης. Ήταν γυναίκα και ήταν καλλιτέχνης. Έκατσε μαζί της χαμογέλασε με ένα βαθύ αρχαϊκό μηδίαμα, έσβησε το φανάρι του και το άφησε στην άκρη, πιστεύοντας ότι δεν έχει τίποτε άλλο να πει. Ό,τι χρειαζόταν το είχε ήδη βρει στον πρώτον άνθρωπο που συνάντησε. Η γυναίκα έκατσε μαζί του, συζήτησε, ανταλλάξαν ιδέες ο ένας με τον άλλο. Μετά μάζεψε τα πράγματα της, τις υπογιές της, τα εργαλεία της, σηκώθηκε, έσκυψε και έπιασε το φανάρι του Διογέννη. Άναψε το και η ίδια συνέχισε ως άνθρωπος να ψάχνει τον άνθρωπο. Και ήρθαν εδώ στο Free Angels για να βρει, συνάντησα 5 ανθρώπους μέχρι τώρα, να βρω κι άλλους ελπίζω. Από ό,τι ξέρω είσαστε πολύ καλύτεροι. Συγγνώμη που δεν σας επιλύσα. Συγγνώμη να σας έσπρωξα. A voi dove stavate? Είσαι άνθρωπος? Ναι. Μπράβο. Δέσποινα Κάριου.
να βρει το σωστό δρόμο. Έτσι θα κάνουμε από όπως πέρα στα σχολεία. Θα βρεθούν τα παιδάκια να βρίσκουν τα συναισθήματα, τα άσχημα και να τους δίνουν την αρχική τους μορφή. Την καλή. Ναι. Βάλε φαντασία. Τι? Ένστικτα. Να συναρκelen τώρα να το γεράτουβα. Τέλειο θα ήταν. Και τι άλλο, ή ο φόβος. Ο φόβος δεν ήταν πάντα φόβος. Ο φόβος ήταν ο οδηγός μας. Αν βρούμε τον σωστό τρόπο να χρησιμοποιούμε τον φόβο, θα είναι αυτό το σάρκης παντέρας θα τον ενέθυνε σαν το χαλάκι το διοκέρι. Θα μας κρατά μακριά από τα Τον λες πατχάσαν ή χάρη. μπορεί να φοβάμαι να σκυλάκι. Ο φόβος δεν πρέπει να σου μην χαϊδεύσεις το σκυλάκι, αλλά πρέπει να σε οδηγήσεις στο σωστό τρόπο για να χαϊδεύσεις το σκυλάκι. Ο σωστός τρόπος να χαϊδεύσεις ένα σκυλάκι που δεν είναι δικό σου, δεν σε ξέρει, είναι να το πλησιάσεις αργά, ήρεμα. Να βάλεις το χέρι σου χαμηλά, να σε μυρίσει, να δει ποιος είσαι και μετά από μόνο που θα κουμπίσει την μουσούδα πάνω σου και θα σε χαϊδέψει. Είδες, έτσι ο φόβος πρέπει να μας δείχνει τον δρόμο, όχι να μας τον δείχνει. Και δεν έχει τίποτα αυτό. Αλλά χαίρομαι πολύ. Που πίσω μπορεί. Ναι. Εγώ σου πω ότι ο γιος μου απειλείς. Αφού είχε τίκια. Τώρα είσαι βασιλιάς, δηλαδή πλούσιος, έχεις λεφτά, σωστός άνθρωπος. Καλός άνθρωπος. Γιατί, τι κάνει αυτός ο βασιλιάς που τον κάνει καλό άνθρωπο? Αφού έχει τόσα πλούτη, έχει τόσα λεφτά, τι μπορεί να κάνει για να το κάνει καλό άνθρωπο? Αν κάποιον δεν έχει λεφτά, μόνο να του δώσει. Άρα βοηθάς. Ωραία. Άλλο, τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος για να κάνει? Αυτός που τον αδίνει. Αρέσουμε και εμένα κούρα. Αλεύθερα. Μια σκέψη να σας βοηθήσω. Ένας άνθρωπος στον δρόμο, δούμε έναν άνθρωπο λιπόθυμος. Τι κάνουμε? Και περπατάμε με πλάτη. Δεν ξέρουμε. Είναι ένας άνθρωπος κάτω στον δρόμο, δεν ξέρει ποιος είναι. Τι είναι? Στην δική σου περίπτωση, που είσαι μικρή, πράξεις της μάμας ή του παπά ή όποιου μεγάλου που ξέρεις που είναι κοντά σου. Ναι, αλλά αν ήσουν και εσύ μεγάλη, θα ήταν σωστό να βάλεις να δεις, όπως είπες, πολύ σωστά, να δεις αν είναι ζωντανός. Εάν είναι ζωντανός, εκεί, εντάξει, παπά, είσαι καλά. Να δεις τι. Θα τον... Μπράβο, είναι ωραία λέξη. Θα τον βοηθήσεις. Θα τον προσφέρεις την παιδιά σου. Όπως αν είμαι παππούς, αν δεν είχα το μπαστούνι. Πώς έτσι ήταν να κάνει? Έτσι αν δεν είχα το μπαστούνι. Ήταν να ξαπλώνω παππούς για το μπαστούνι. Ήταν παππούς και έπρεπε να το κάνει ένα παράσταση. Αν το μπαστούνι μου ήταν στο δίχω. Ένα λεπτό. Δημήτρια, να σε ρωτήσω εσένα. Έχει έναν παππού δάμε, έπαιζε κάτω. Και τον μπαστούνι του τζαμί δεν μπορεί να το πιάσει. Φαντάσου ότι τζαμί χαμένο. Εσύ θα το δίνεις στο μπαστούνι. Ναι, θα το δίνεις. Μπράβο σου, πριγκίπισσα μου. Έτσι ήταν οι πριγκίπισσες. Και το άλλο. Είσαι παππούς Αντρίκος, έλα. Ο παππούς μας ο Αντρίκος έχει δύο μπαστούνι. Άνοιξε.
Από το τίποτα γεννιέται πάντα η ελπίδα να το θυμάσαι, ότι είσαι λέγω. Βάλε φαντασία. Σιγά σιγά, έλα. Α, να δούμε να βλέπεις. Έλα. Να πάω να δω τώρα. Θα το γυρίσουμε τέσσερα ώρες, θα βλέπουμε τη δουλειά του άλλου. Όχι, να είναι ενωμένα. Θέλω να δω, φαίνεται το φως. Τι έχει τελικά μέσα? Τίποτα. Τι θα ήθελες να έχει εκτός πνεύμα? Φεγγάρι, ναι. Πολλά.